να προσέλθει για να δοθεί όρκος. Παρακαλείστε να σηκωθείτε όλοι, οι απόλυτοι να σηκωθούν, να σηκώσουν το δεξί χέρι και να παραδώσουν την όρκο του καθυπάτου. Υπόσχομαι και καθομολογώ ότι θα εργαστώ για την παραγωγή της επιστήμης την οποία σπούδασα. Καλλιεργών και μεταλαμπαδεύων, τα γνώσεις τις οποίες απέκτησα, θα τηρώ πιστός και ακριβώς τα διδάγματα τα οποία έλαβα του Πανεπιστημίου και ότι θα καταβάλω πάσα δυνατή προσπάθεια για την ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας, αποφεύγω πάσα άδικο πράξη και φιλοδοξώ να καταστώ χρήσιμο στο έθνος και πολιτεία. Σας υπενθυμίζω ότι θα πρέπει να κάνουμε ησυχία. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλείτε, ο πρόεδρος του Τμήματος Διεθνών και Ευρωπαϊκών Σχεδών, καθηγητής Κύριος Αριστοτέλης Κιαβίλης, να πάρει το λόγο. Αξιότιμη κύριε Γενική Γραμματέα, αγαπητοί απόδεικτοι, εκ μέρους όλων των καθηγητών του Τμήματος Διεθνών και Ευρωπαϊκών Σπουδών, θέλω να σας συγχαρώ για την επιτυχία σας. Σήμερα είναι μια μέρα της ξεχωριστή. Είναι μια μέρα που μπορείτε εσείς και οι οικογένειές σας να αισθανθείτε δικαίωση και ικανοποίηση. Είναι μια μέρα χαράς. Παλέψατε και μοχτήσατε για αρκετά χρόνια. Δώσατε δύσκολες εξετάσεις για να μπείτε στο πανεπιστήμιο και ακόμα πιο δύσκολες για να πάρετε το πτυχίο σας σε πραγματικά μεγάλο αριθμό μαθημάτων. Επιτυχήσατε στις διεθνείς σχέσεις, στη διεθνή οικονομία και στο διεθνές δίκαιο. Μάθατε ξένες γλώσσες, παρακολουθήσατε συνέδρια. Κάποιοι και κάποιες έκαναν πρακτική άσκηση, έγιναν στο εσωτερικό με το πρόγραμμα Εράσμου και συμμετείχαν ενεργά στις δραστηριότητες που προσφέρει το Τμήμα, όπως ο Όμιλος Ρητορικής ή το Πότε United Nations. Θυμάμαι πάντα την πρώτη μέρα, το πρώτο μάθημα, στο πρώτο έτος. Ένα κατάμεστο αμφιθέατρο με φοιτητές και φοιτήτριες που στα μάτια σας παίρνονταν η δίψα για γνώση, η ελπίδα, η αυτοπεποίθηση, αλλά και η αγωνία για το μέλλον σας. Αν εμείς οι καθηγητές κάναμε καλά τη δουλειά μας, αν την κάναμε πάρα πολύ καλά, δεν σας δώσαμε απαντήσεις, παραμένουν ερωτήσεις. Αλλά ελπίζω ότι σας δώσαμε και τα εφόδια για να βρείτε μόνοι σας τις απαντήσεις. Η ευθύνη είναι μεγάλη, αλλά είναι ακριβώς αυτή η διαδικασία που θα σας κάνει καλούς και χρήσιμους πολίτες σε μια εποχή που η χώρα μας ετοιμάζεται. Σήμερα όμως είναι και μέρα αρχής. Τελειώσατε τις προπτυχιακές σπουδές σας. Αυτό το κεφάλαιο έκλεισε. Αλλά αμέσως ανοίγει ένα νέο. Και είναι μεγάλη χαρά για μας που σας ξεπροποδίζουμε γεμάτους γνώσεις και ελπίδες για το νέο κεφάλαιο της ζωής σας, το ωραίο αυτό ταξίδι γεμάτο προκλήσεις, συγκινήσεις. Είμαι βέβαιος, αρέσει τις επιτυχίες. Είμαστε
ότι θα πετύχετε σε αυτή την προσπάθειά σας και αυτό γιατί έχετε όλα τα απαραίτητα κώδια. Σπουδάσατε ένα γνωστικό αντικείμενο που θεωρείται από τα αισθητικότερα σήμερα και επομένως με την εργατικότητά σας, τη θέλησή σας για το βέλτιστο, αλλά και με τη συνεργασία σας, θα αποτελέσετε σημαντικούς παράγοντες στην λειτουργία της κοινωνίας γενικά, αλλά και της οικονομίας, διαφόρων οργανισμών, επιχειρήσεων, που τη στηρίζουν και στηρίζονται από αυτήν. Θέλω να είστε περήφανοι για το Πανεπιστήμιο Πειραιώς, το οποίο πραγματοποιήσατε τις όριμες σπουδές σας και να το θυμάστε σε κάθε περίπτωση. Είχατε καλούς καθηγητές, καλό πρόγραμμα και καλούς συναδέλφους. Διατηρήστε τη σχέση με αυτούς και με το Ίδρυμα. Πρέπει να μαθαίνουμε από εσάς και να σας στηρίζουμε όπως μπορούμε κατά τη διάρκεια της σταδιοδρομίας. Τέλος, επιτρέψτε μου δύο συμβουλές μονάχα και παρενέργειες για το μέλλον. Η μόρφωση ούτε τελειώνει, ούτε εξαρτείται με το σημερινό πτυχίο που αποκτήσατε. Η παιδεία είναι επιτακτικό έργο ζωής. Διατηρήστε επαφή με το αντικείμενό σας. Εύκολο στην εποχή μας. Έχουμε το διαδίκτυο, βιβλία, περιοδικά, έγκυρες ξένες εφημερίδες, περιοδικά. Αλλά ποτέ μην αφήνετε άλλους να σκέπτονται και να αποφασίζουν για εσάς. Και πάτε ψηλά το πύχη. Όσο πιο ψηλά γίνεται. Έτσι μόνο κατακτούνται τα όνειρα. Αποκτήστε όραμα για το πώς θέλετε να είναι η ζωή σας. Και σπάστε το όραμα σε μικρότερα κομμάτια, αυτό δεν μπορούμε αμέσως να προγραμματίσουμε όλη μας τη ζωή. Μπορούμε όμως να προγραμματίσουμε και να πετύχουμε τον επόμενο στόχο, το επόμενο στάδιο. Δεν πρέπει βέβαια να παραλείψουμε, να συγχαρούμε τους γονείς σας, τους συγγενείς σας και τους φίλους σας που βοήθησαν, άλλη με ευκολία και άλλη δυσκολότερα, στην αυτή σας την πορεία. Σας ευχόμαστε κάθε επιτυχία στη ζωή σας, υγεία και ευτυχία. Να πάτε στο καλό. Αυτονομία πτυχίου. Παρακαλείται ο πρίτανης του Πανεπιστημίου Πειραιώς, καθηγητής κ. Νικόλας Γεωργόπουλος. Ο πρόεδρος της Κοινωνίας Διεθνών Ευρωπαϊκών Σπουδών, καθηγητής κ. Νικόλας Χαβίλης. Ο γραμματέας του Πανεπιστημίου κ. Παναγιώτης Κουτρελάκος, ο γραμματέας του Τμήματος κ. Κωνσταντίνα Μανιάρη, να προσθέσει ένα κατανόηση. Παπαδόπουλος και Ρονικολός. Σοφία Ειρήνη Αγραπίδη. Απόστολος Αντωνασόπουλος. Ιωάννης Ανδριώτης. Κρυσταλλία Βασιλική Βαλτανά. Ευαγγεία Βαμβούνα. Ελέγχα Βασίλα. Βασίλειος Βασιλείου.
Όλγα Βάρκα. Αναστασία Βερούτη. Ανδρέας Βρακάς. Λιδία Κάρμεν Γαβρίλη. Νικόλαος Γιαννίδης. Ελένη Ζάκη. Ελένη Δελβρινού. Χρυσούλα Δημητροπούλου. Χριστίνα Εμμανουηλίδη. Σαλόμη Παπαδαρθή. Γεώργιος Κλαβάκης. Χαρίσια Κορδίνη Μαντραμανή. Κωνσταντίνος Κοντός. Κωνσταντίνος Κουτσαντώνης. Ελισάβετ Κουτσοβίτη Κουμέρη. Έλσα Τριεζίου. Λίνια Κωνσταντακάκη. Ιωάννη Λάξη. Δεν κάνει zoom δηλαδή προς κοντά, Φτάνει. Δεν φτάνει, ναι. Αμαλία Μαρδιάδη. Δεν ανάμεσα και αυτή λίγο μπροστά. Ευαγγελία Μαντούβαλη. Θεοδόρα Μοσχάτη. Αναστασία Μπαλή.
Χριστόδουλος Μπάρμπας. Ευαγγελία Βεσσελιέ. Όλγα Μπουδούρη. Στέφης Μητυλίνη. Μαριάννα Κλάδια Νικολαίου. Γεια σου Τάκη. Νικτό Παρτίδα Μπάρκα. Κοντινή Νικολάου Παπά. Αναγνά Παραγίνη Φύση. Περσενέμος! Μη πάμε! Πάμε Βιβί! Τριανταφυλιά Ζαρίκα. Παραγωγής Καραγώνα. Κωνσταντίνος Κλεινιώτης. Πάμε να πατήσουμε τώρα! Χρυσούλα Σταυροπούλου. Μόριος Γαβοράκου.